Βρισκόμαστε στη Σικελία και ακολουθούμε το δρόμο που οδηγεί προς την Ένα. Καθώς ανεβαίνουμε, το τοπίο αλλάζει και η πόλη αρχίζει σιγά σιγά να αποκαλύπτεται. Η διαδρομή αυτή δείχνει ξεκάθαρα γιατί η Ένα θεωρείται μία από τις πιο εντυπωσιακές πόλεις του νησιού. Αυτή είναι η Ένα, η πιο ψηλά χτισμένη πρωτεύουσα επαρχίας στην Ιταλία. Βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της Σικελίας και είναι χτισμένη πάνω σε ένα βραχώδη λόφο, προσφέροντας θέα προς όλες τις κατευθύνσεις. Ένα από τα πιο σημαντικότερα αξιοθέατα της Ένας είναι το Καστέλο ντι Λομπάρντια. Το κάστρο αυτό πέρασε από πολλά χέρια και χρησιμοποιήθηκε από διαφορετικούς πολιτισμούς όπως Ρωμαίους, Άραβες και Νορμανδούς. Σήμερα προσφέρει εντυπωσιακή θέα και αποτελεί σύμβολο της ιστορίας της πόλης. Από ψηλά μπορεί κανείς να καταλάβει τη στρατηγική της θέση. Η πόλη περιβάλλεται από αγροτικές εκτάσεις και χαμηλότερους οικισμούς, κάτι που στο παρελθόν την έκανε φυσικό παρατηρητήριο και οχυρό. Σήμερα η Ένα είναι μια ήρεμη πόλη με έντονη φοιτητική παρουσία και χαλαρούς ρυθμούς ζωής. Δεν είναι τουριστική με την κλασική έννοια, αλλά προσφέρει αυθεντική ατμόσφαιρα και μια διαφορετική εμπειρία από τις παραθαλάσσιες περιοχές της Σικελίας.
Η Ιένα είναι μια πόλη που συνδυάζει ιστορία, μύθο και μοναδική τοποθεσία. Ένα σημείο της Σικελίας που αξίζει να δει κανείς από ψηλά αλλά και από κοντά.